Σήμερα παίζουμε Roblox με τον Μπρουν, μπορεί κάποιοι να την ξέρετε. Πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που μας έχει συστήσει εκείνος. Δεν έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου και θέλω να δω πώς θα πάει. Όσοι το ξέρετε, ας μου γράψετε στα σχόλια. Πάμε να δούμε τι μπορεί να μας έβαλε. Τι μπορεί. Ωραία. Για να δούμε. Τέλεια. Αρχίζει νομίζω. Ωραία. Νάτος ο Μπρουν. Νάτος. Είναι γκρι. Εντάξει. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πού πάει. Ας τον ακολουθήσω, δεν έχω ιδέα τι πρέπει να κάνω. Πού πάει. Δεν έχω ιδέα. Ας loading. Έχω 37.000 ευρώ και υπάρχουν 2 διαθέσιμα αμάξια. Οκ. Θα πάρω αυτό. Καλό φαίνεται. Για να έχει μόνο τόσα λίγα λεφτά. Μια χαρούλα. Τέλεια. Τώρα τι κάνω. Τι πάτησα. Δεν ξέρω. Εντάξει. Ωραία. Το πήρα νομίζω. Πού πάει. Πάει μέσα έξω. Δεν έχω ιδέα. Πήρα ένα ακριβό φαίνεται. Εντάξει, παίρνω και εγώ αυτό που πήρα πριν λίγο. Που ήρθατε. Πάμε. Θα με τρακάρει. Αυτός ποιος είναι. Ποιος ήταν αυτός. Δεν έχω ιδέα. Πού πήγε. Αυτός είναι. Όχι. Αυτός εκεί πέρα. Νάτος εκεί πέρα. Όχι, ούτε εδώ. Αχ, Νάτος, τώρα φεύγει. Πηγαίνω με 72 χιλιόμετρα την ώρα. Πού πάει. Όχι, λάθος. Πίσω, όπισθεν. Τι ήταν αυτό το κόκκινο. Δεν έχω ιδέα. Πραγματικά σας το λέω, δεν έχω ιδέα γι' αυτό. Πάμε να δούμε. Αχνάτο να. Εδώ πέρα. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Loading. Πού πήγε. Αχνάτος. Ωραία, πάμε. Λέει ότι είμαι στην πρώτη θέση. Δεν έχω ακόμα ξεκινήσει. Δεύτερη θέση. Πρώτη θέση. Ωραία. Τονικά. Μ' ακολουθεί. Έλα τώρα. Αυτός θα είναι καλός. Εγώ πίσω πρώτη φορά, ρε παιδιά. Πρώτη φορά. Πάμε να δούμε. Θα τον προλάβω, πιστεύω. Και κάτι κατάλαβα ότι συνέχεια όταν προχωράω παίρνω λεφτά. Ωραία. Έτσι παίρνεις ωραία λεφτά. 29% completed. Νάτος. Δεν ήταν αυτός. Όχι, ναι, αυτός ήταν, τον πέρασα. Όχι, τρακάρισμα. Τρακάρα. Με όπισθεν, πάμε μια με όπισθεν. Όπισθεν. Μπιπ. Πού πάω. Δεν έχω ιδέα. Πού είναι. Δεύτερη θέση είμαι. Θα χάσω. Τέλεια, θα χάσω, τέλεια. Τέλεια. 55% και σίγουρα θα έχει νικήσει ο άλλος μέχρι τώρα. 4.000 ευρώ. Τόσο πολύ που τρέχω πήρα 4.000 ευρώ. Είπα στην έρημο. Δεν ξέρω κι εγώ. Είμαι στην έρημο. Ωραία. Νομίζω θα τον νικήσω αυτή τη φορά. Θα τον νικήσω. Πρώτη φορά παίζω, αλλά θα τον νικήσω. Είμαι σίγουρος. 97%. Έχασα. Με νίκησε. Εντάξει, δεν πειράζει. Τώρα θα παίξουμε μαζί με αυτούς.
Ωραία, είναι ο Μπρουν, είναι ένας και άλλοι δύο που μάλλον είναι καλύτεροι. Φύγανε. Εντάξει, είμαι χάρη σε αυτό, από ό,τι καταλάβατε και κατάλαβα και εγώ μόνος μου. Ίσα ίσα τον περνάω τον Μπρουν, ίσα ίσα. Όχι, εντάξει, το πέρασα. 32.000. Ωραία. Πάμε. Τέταρτη θέση, 29% completed. Πάμε λίγο. Μην κουτλήσω. Εντάξει, δεν κουτλήσω εδώ. Και τώρα είδα, είμαι τελευταία θέση. Πάμε να δούμε. Σίγουρα στην πορεία θα πάρω και καλύτερα μάξι. Πάμε να δούμε αυτό το parkour. Όχι. Τι λέει. Checkpoint. Turn around. Τι είναι αυτό. Τώρα που πάω. Δεν έχω ιδέα. Πάω πίσω τώρα. Δεν ξέρω. Πάω. Please checkpoint. Turn around. Από εκεί έχω μπερδευτεί. Πού πάω. Έχω μπερδευτεί. Πολύ. Checkpoint turn around. Δεν σημαίνει turn around. Βασικά ξέρω τι σημαίνει, αλλά τι πρέπει να κάνω. Τι έγινε. Ωχ, πήγα. Μ' έβγαλε. Έλα, για Μπρουν. Πού πάει. Περίμενε. Πού πάει. Έβαλε φώτα. Πώς βάζω. Κάτσε. Το βρήκα, εντάξει. Λοιπόν, πού πάει. Όχι, drift. Όχι. Το δράκαρα. Drift. Για Μπρουν, πώς πάει. Καλά. Πού πάει. Και πάω κι εγώ, τι να κάνω. Θα πάρω αυτό το jeep. Οπα, πού είναι. Τι έπαθε. Καλό είναι για 44.000 ευρώ, είναι καλό. Δεν πρέπει να πείτε. Κόκκινο, όχι. Κίτρινο. Με χαρά, κίτρινο. Θα το κάνω κίτρινο. Λοιπόν, ωραία, μια χαρά το πήρα. Χράτος ο Μπρούνος. Ακόμα αμάξια πάνε. Όχι, πού πήγα. Πίσω. Μπρουν τελείωνε. Ωραία. Θα δοκιμάσω και το άτομο αυτό. Μπρουν, πάμε. Δεν ξέρω πού να πάω. Πάμε, όχι, από εκεί. Πάμε, το έχουμε. Φτάσαμε λοιπόν, πάμε σε αυτή την πίστα. 5, 4, 3, πάμε να παίξουμε. Εναντίον του Μπρουν πάλι, ελπίζουμε να μην χάσουμε. Δεν πάει καλά. Ενώ το όχημα αυτό δεν πάει καλά. Είναι πολύ αργό. Πιο γρήγορο από το προηγούμενο, αλλά πολύ αργό. Καλά, θα βάλω και λίγο νίτρο. Για να δούμε 5.000 ευρώ. Σίγουρα αυτά είναι ευρώ και όχι δολάρια, δεν ξέρω τι. Again, map. 29%. 32%. Δεύτερη θέση. Πηγαίνουμε 124 χιλιόμετρα την ώρα. Οπα, να μην τρακάρω, Ωραία, δεν τρακάρα. Το έχω γίνει master. Τι ήθελα και το πάω. Πάμε. Τώρα σίγουρα έχω γίνει master. Είμαι master της δεύτερης θέσης.
και το 77% completed. Πάμε να δούμε. 9.000 $. Πάμε. Ουπα. Είμαι στη μέση. Εντάξει, το έχουμε. 6%, 10%. 16%. Όπως καταλάβατε, παίξαμε και νέο γύρο. Τώρα θα σας το βάλω από άλλη κάμερα. Δεν με βολεύει αυτό. Ωραία, πάμε λίγο από εκεί, λίγο από εδώ. Με αγχώνει λίγο αυτό. Πάμε μέσα στο τούνελ. Στόχο. Αχ, μακάρι να ήμουν στην παραλία και να απολάμβανα το τοπίο. Αλλά τώρα ας φύγουμε από το τι σκέφτομαι και ας δούμε το νέο αμάξι που πήρα. Δεν είναι τέλειο, είναι σαν Lamborghini. Είναι Lamborghini, αλλά πιο ωραία. Είναι κόκκινο, είναι ακριβό. Έκανε 68.000 που όλα τα είχα πάρει από τρέξιμο και έχει πολύ ταχύτητα. 164 χιλιόμετρα την ώρα. Πάω στοίχημα ότι πάει και στα 200. Οπα, πάει, τελειώσαμε. Όχι, εντάξει, ζούμε. Λοιπόν, το έχουμε. Είμαι ακόμα στην πρώτη θέση, ο Μπρουν που είναι. Μια φορά νομίζω θα τον νικήσω. Θα τον νικήσω αυτή τη φορά. Δεν περίμενε να έχω τόσα χιλιόμετρα. Δεν το περίμενε νομίζω. Πάμε να δούμε. Πάμε. Θα τον νικήσω επιτέλους μία φορά. Μία φορά να νικήσω. Μία φορά. Μία φορά. Όχι πάω αλλού, αλλά μία φορά να νικήσω. Έλα τώρα το έχω. Δεν γίνεται να με προσφοράσει. Το έχω. Πρώτη θέση ακόμα. 94%. Το έχω. Ναι. Πρώτη θέση. Και ο χρόνος 85 δευτερόλεπτα. Πάνω από 1 λεπτό. Γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τι κάντε εγγραφή και στον φίλο μου τον Μπρουν. Γεια σας.